μια πόλη με πολλές συγκινητικές αναμνήσεις για τους προγόνους μας και με πολλές ιστορίες για μας, που μας ταξιδεύουν νοερά στην εποχή αυτή. Τόσο λεπτομερείς ιστορίες που μας κάνουν να πιστεύουμε πως ήμασταν κι εμείς ένα κομμάτι αυτού του τόπου. Η Πέραμος βρισκόταν στη Χερσόνησο του Κιζίκου και ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη σε πληθυσμό μετά την Αρτάκη. Η γεωγραφική της θέση έπαιξε σημαντικό και καθοριστικό ρόλο για την οικονομική και εμπορική της εξέλιξη. Είναι φανερό πως η οικονομία της πόλης βασιζόταν στο ακμαίο εμπόριό της. Οι κάτοικοι της ασχολούνταν κυρίως με το ψάρεμα, τη γεωργία, καθώς το έδαφος ήταν αρκετά έφορο, και την κτηνοτροφία. Τα σπίτια στην Πέραμο ήταν κατά βάση δίπατα, δηλαδή διόροφα και κατά κανόνα ξύλινα. Μονόροφα κτίσματα ήταν μόνο οι στάβλοι και οι αποθήκες. Όλα τα χωριά της Κιζικινής Χερσονήσου, όπως και η Πέραμος, είχαν την ίδια ενδυμασία: σαλβάρια για τους άνδρες και βρακιά για τις γυναίκες. Οι γυναίκες ήταν πολύ κοκέτες, φορούσαν τούλια, ταντέλες και χρυσαφικά, γούνινα πανοφόρια και ήταν πάντα περιποιημένες. Για τους παραπάνω λόγους, οι Τούρκοι, αν και δεν ήθελαν να φανεί προς τα έξω, έκαψαν για πρώτη φορά την πόλη στις 17 Εβδόμου του 1915, ανήμερα της Αγίας Μαρίνας. Έτσι, αφού οι κάτοικοι στάθηκαν ξανά στα πόδια τους και αναστήλωσαν την πόλη τους, μέσα σε 7 χρόνια οι Τούρκοι την ξαναέκαψαν, το 1922. Εκεί αρχίζει η τραγική ιστορία της Μικρασιατικής καταστροφής. Πάνω στον πανικό τους μάζεψαν ό,τι πρόλαβαν από τα υπάρχοντά τους και επιβιβάστηκαν κρυφά σε καΐκια για να μπορέσουν να γλιτώσουν. Οι περισσότεροι από αυτούς σώθηκαν γιατί ειδοποιήθηκαν από Τούρκους με τους οποίους όλα αυτά τα χρόνια είχαν αναπτύξει σχέσεις. Οι περισσότεροι πρόσφυγες από την Πέραμο έφτασαν στην Ελλάδα μετά την υπογραφή της συνθήκης Λοζάνης στις 24 Εβδόμου 1923, όπου αποφασίστηκε ανταλλαγή πληθυσμών μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας. Όσους δεν κατάφεραν να ξεφύγουν από τον τουρκικό στρατό, τους μάζεψαν σε πλοία και τους πήγαν εξορία στα Άντανα, από όπου δεν γύρισε κανείς. Οι πρόσφυγες ερχόμενοι στην Ελλάδα διασκορπίστηκαν σε πολλές πόλεις. Άλλοι καταστάθηκαν στη Θεσσαλονίκη, άλλοι στο Βόλο και άλλοι στον Πειραιά. Οι Περαμιώτες άλλοι μετήκησαν στην Καβάλα, όπου ιδρύθηκε και η νέα Πέραμος Καβάλας, και άλλοι στη Σαλαμίνα. Η Σαλαμίνα αποτέλεσε την προσωρινή τους κατοικία για 3 μόνο χρόνια με πολλές δυσκολίες, καθώς δεν ήταν ευπρόσδεκτη από τους ντόπιους. Ήρθε ένα πολιτάκι και έχει πιάσει το κόσμο το ψάρι, λέει. Τρώει ο κόσμος όλος. Λέει να με πάτε να τον γνωρίσω. Και το πάνε στην Κούλουρη το Βενιζέλο. Πάει, τον βρίσκει, του λέει τι είναι αυτό το καλό που έκανες. Λέει δεν έκανα κανένα καλό, εμείς λέει έτσι ψαρεύαμε εκεί, έτσι λέει κάνουμε λέει και εδώ. Τι θες να σου κάνω. Έλα του λέει και πάει στο απέναντι και του λέει βλέπεις απέναντι το δάσος. Λέει ναι, εκεί θέλω να μας κάνεις ένα συνοικισμό. Και κάνανε το συνοικισμό. Η περιοχή αυτή που δόθηκε από την κυβέρνηση Βενιζέλου στους Περαμιώτες λεγόταν μέχρι τότε Λάκα Καλογύρου, που άνοικε στα Μέγαρα. Κάνοντας λοιπόν μία νεαρχή στη Νέα Πέραμο πλέον, έθεσαν προτεραιότητες. Πρωταρχική μέριμνα ήταν η δημιουργία δημοτικού σχολείου για τα παιδιά. Όμως, μέχρι να γίνει αυτό, ως σχολείο χρησιμοποιούσαν μία παράγκα, όπου τις Κυριακές λειτουργούσε και ως εκκλησία. Αργότερα, με δωρεές και αεράνους, κτίστηκε η εκκλησία του χωριού και ονομάστηκε Άγιος Γεώργιος, γιατί ένας Περαμιώτης, ο Λιώτας Δημήτριος, μετέφερε ένα πολύ παλιό εικόνισμα του Αγίου Γεωργίου στη νέα πατρίδα. Ο προσφυγικός αυτός οικισμός, διοικητικά, υπαγόταν στα Μέγαρα μέχρι το 1930, που ανακηρύχθηκε σε κοινότητα Νέας Περάμου, του νομού Αττικής και Μεγαρίδος, και το 1994 σε αυτόνομο Δήμο Νέας Περάμου. Το 1959 ιδρύθηκε στην Αθήνα ο Σύλλογος Περαμίων Κιζικινών, με πρόεδρο και ιδρυτή της τον Μανώλη Παπαναστασίου. Ο σύλλογος αυτός ιδρύθηκε με σκοπό να βοηθηθούν οι κοινότητες Νέας Περάμου στην Ελλάδα και να διασωθεί ο ολογραφικός θησαυρός της παλιάς Περάμου. Μετά από πολλές πιέσεις του κ. Παπαναστασίου προς τον Υπουργό Παιδείας, κατάφεραν στις 8 Πέμπτου 1962 να ξεκινήσει η κατασκευή του πρώτου δημοτικού σχολείου Νέας Περάμου Μεγαρίδος. Αξίζει εδώ να σημειωθεί πως ο ρόλος της Μαρίκας Μπαλή Μπερδελή, η οποία υπήρξε η πρώτη δασκάλα του χωριού, ήταν ζωτικής σημασίας, καθώς εκείνη έδωσε το ένοσμα για την ίδρυση του σχολείου αυτού. Ο Σύλλογος επιπλέον ασχολήθηκε και με τη διατήρηση των εθήμων και των ηθών της παλαιάς πόλης. Μέχρι και σήμερα, κάθε χρόνο του Αγίου Γεωργίου οργανώνεται πανηγύρι με περαμιώτικους χορούς.
παραδείγματος χάρη ψαρική βραδιά. Ναι. Από εκεί ξεκίνησε. Ναι, ύστερα τον κλείδωνα που κάνανε. Τον κλείδωνα που ανοίγουν και βλέπουν τα κορίτσια τις τύχες τους. Ναι, βάζανε ένα σαν κουβά να πούμε αυτό. Πήγαινες εσύ, έβαζες ένα δαχτυλιδάκι, μια καρτιτσούλα, ένα τσιμπιδάκι από το κεφάλι. Τα βάζανε όλα εκεί, τώρα δεν ξέρω, τα αφήνανε όλη τη νύχτα, τα σκεπάζανε και την άλλη μέρα μαζευόντουσαν όλες οι κοπέλες του χωριού και λέγανε παρασκήδες. Πιάνανε τώρα ένα πράγμα, έλεγε μία, έπιανε ένα πράγμα από μέσα τώρα και έλεγε ποιανού είναι αυτό. Και εσύ που ήξερες έλεγες μια παρασκήδα. Το βγάζανε, ήταν δικό σου και γελάγανε ένα τέτοια καλαμπούρια, κατάλαβες. Και πηγαίνανε τα κορίτσια στη θάλασσα και παίρνανε το αμύλιτο νερό. Ναι, πηγαίνανε στη θάλασσα κάτω, αλλά μια γιορτή όμως ξημέρωνε. Και παίρνανε μια πέτρα από τη θάλασσα και βάζανε και νερό στο στόμα τους και μέχρι να πάνε στο σπίτι τους δεν μιλούσανε. Καθόλου. Παίρνανε και τις πέτρες, τις ρίχνανε στις γωνίες του σπιτιού, το είχαν καλό από το χωριό, το ξέρανε. Και ό,τι όνομα τα κορίτσια ακούγανε στον δρόμο, τώρα έβγαινε ένας και φώναζε Στέργιο, Γιώργο, ξέρω εγώ ένα όνομα, και εγώ αυτόν θα πάρω, Γιώργο θα το πάρω. Δεν πρέπει να παραλείψουμε πως η κυρία Κοβάτου βοήθησε συνεχίζοντας το έργο του γονιού της στην ανέγερση της πλατείας Ηρών προς τιμήν των πεσόντων του πολέμου του 1940. Από εκεί και έπειτα ακολούθησαν δύσκολα χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι περαμιώτες προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να σώσουν και να μεταδώσουν την παράδοση στους νεότερους. Για το λόγο αυτό, εμείς, η νέα γενιά, είμαστε υποχρεωμένοι σε αυτούς τους ανθρώπους να διαφυλάξουμε και να διατηρήσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Παρασυρώμενα από τις υποχρεώσεις και την καθημερινότητα, ξεχνάμε να ρωτήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ζήσει το χωριό μας από την πρώτη μέρα της ίδρυσής του για τις ρίζες μας. Έτσι, δυστυχώς σιγά σιγά χάνονται και μαζί τους χάνεται και ένα πολύτιμο κομμάτι της ιστορίας μας.